se ha formado la cordillera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? Se quedó dormida y no apagó la vela. Tú la has cogido candela porque se quedó dormida y no apagó la Houston vela. Style, βρισκόμαστε μέσα στο αεροσκάφος τύπου. Cessna 172 Papa. Όπου κοντά μας έχουμε το Σωτήρη Αντωνόπουλο, πιλότο, εκπαιδευτή, όπου θα μας βοηθήσει να κάνουμε μία σύντομη πτήση πάνω από τυχείο και να μιλήσουμε για κάποια πράγματα που αφορούν γενικά τον ερασιτεχνισμό στις πτήσεις. Σωτήρη, καλημέρα. Καλημέρα σας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντική αυτή η εμπειρία που ζούμε. Βρισκόμαστε πάλι, λέω, μέσα στο αεροσκάφος τύπου που δεν το συγκράτησα. Cessna 172 Papa. Πάρα πολύ ωραία. Και θέλω να μας πεις τι ακριβώς συμβαίνει τώρα, τι κάνουμε. Έχουμε βάλει μπροστά το αεροπλάνο. Περιμένουμε άδεια από τον πύργο ελέγχου για να μας δώσει άδεια για τροχοδρόμηση και απογείωση. Και θα σας κάνω μια περιέγγιση στο cockpit. Για πες μας λοιπόν. Εδώ πέρα έχουμε τα όργανα τα οποία ελέγχουν τον κινητήρα και τα συστήματα του αεροπλάνου. Ρολόι, το ταχύμετρο το οποίο μετράει σε ταχύτητα ως προς τον άνεμο, ο τεχνητός ορίζοντας, το υψόμετρο, ένα ραδιοβοήθημα που χρησιμοποιούμε, ο βαθμός ανόδου καθόδου, η γυροσκοπική πηξίδα, ο βαθμός τροφής και η πύλια στροφών και οριστήσεων και το όργανο που μας δίνει τις στροφές του κινητήρα. Εδώ πέρα έχουμε τον ασύρματο, έχουμε αφαιρέσει το GPS, δεν το χρειαζόμαστε για την πτήση να πετάξουμε. Εδώ πέρα είναι το πάνελ το οποίο ελέγχουμε τον ασύρματο. Transponder, το οποίο είναι μια συσκευή που δίνει στα ραντάρ το σήμα μας και τη θέση μας. Πάρα πολύ ωραία. Να πούμε ότι μόλις μπήκαμε μέσα, φορέσαμε και τα ειδικά ακουστικά τα οποία λένε κάποια κατανόητα πράγματα για εμάς τους αδαείς, αλλά για σένα τον ειδικό είναι της καθημερινότητας, είναι οι οδηγίες για την απογείωσή μας και θα περάσουμε τώρα στο πολύ ελκυστικό κομμάτι, στο κομμάτι αυτό της απογείωσης. Πρέπει να κάνω κάτι εγώ. Άμα θέλεις μπορείς να το δοκιμάσεις να το απογειώσεις, δεν είναι κάτι δύσκολο. Έδωσα εγώ την κάμερα. Σε βλέπω ότι είσαι τόσο τολμηρός. Πάρα πολύ ωραία, θα το απογειώσω εγώ. Ωραία, το ετοιμάζω λοιπόν να έχουμε την απογείωση. Έχουμε την απογείωση ενός άλλου αεροπλάνου αυτή τη στιγμή. Μόλις απογειωθεί θα μας δώσει και εμάς ελεύθερους για να απογειωθούμε. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχουμε έναν τολμηρό πιλότο σήμερα που θα αφήσει σε έναν αδαή άνθρωπο όπως είμαι εγώ τα χέρια του αεροσκάφους. Πόσο δύσκολο είναι, πιθανότατα δεν είναι πολύ για να με αφήνεις. Αν όλα πάνε καλά, δεν έχει καμία δυσκολία, απολύτως καμία δυσκολία. Και το κάνω πολύ συχνά να παίρνω ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ξαναπετάξει και να απογειώνονται πρώτη φορά μόνοι τους. Εάν όσο σου συμβεί κάτι, εκεί πέρα πρέπει να ξέρεις πολύ για για να το σώσεις. Μήπως λοιπόν να το ξανασκεφτούμε αυτό. Όχι, δεν χρειάζεται να το ξανασκεφτούμε, θα δεις στο βίντεο σε λίγο. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πόσο δύσκολο είναι να πιλοτάρει κανείς? Αυτό εξαρτάται πάρα πολύ από τον άνθρωπο. Διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο ο βαθμός της δυσκολίας. Έχει να κάνει το πόσο αντιλαμβάνεσαι τον τριζιάστο χώρο, το κατά πόσο έχεις σκεφτεί αυτό που πρόκειται να κάνεις και προφανέστατα το τι εκπαίδευση έχεις πάρει για να το κάνεις αυτό το πράγμα. Οι δυσκολίες φαντάζομαι ότι είναι πολλές. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι ήδη απογειώθηκε το αεροσκάφος. Αυτό τι τύπου ήτανε? Αυτό ήταν ένα CJ2. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε λοιπόν και εμείς έτοιμοι μόλις πάρουμε την ειδική εντολή. Εκοής και στην πάλι γραμμή. Πάρα πολύ ωραία.
Ανίτα λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι για την αποδίωση, Σωτήρη. Σωστό. Το Sierra Echo East και έτοιμο για αναχώρηση του 0,1. Θα βρεθούμε βόρεια αρχικά. Έλα θα πήγε στο 0,1 το Sierra Echo East. Ωραία, βάλει όλο το κινητήρα μέσα.
Γεια σας, Χίος in Style, και σήμερα θα πούμε την καλημέρα μας από εδώ, από το αεροδρόμιο Όμηρος της Χίου. Κοντά μου έχω τον Σωτήρη Αντωνόπουλο, εκπαιδευτή πιλότο. Εκπαιδευτή πιλότο γενικά θα μας πει στο βιογραφικό σου, που είναι πολύ πλούσιο, με τι ακριβώς ασχολείσαι, αλλά είναι... να πούμε λίγο κάποια πράγματα για εσάς. Είστε εκπαιδευτής. Το επάγγελμά μου είναι να είμαι στην πολεμική αεροπορία, είμαι εξωτερικός αεροπορίας. Απλά on the side έχω πάρει άδεια την υπηρεσία μου και εκπαιδεύω κόσμο που θέλει να μάθει να πετάει και σε ελικόπτερο και στο αεροπλάνο στην αερολέσχη Δικελίας. Πάρα πολύ ωραία, οπότε σε συνεργασία είμαστε με την αερολέσχη Δικελίας σήμερα. Ωστόσο, απολαύσαμε και εμείς στο Χίο μια πάρα πολύ σύντομη πτήση πάνω από το λιμάνι του νησιού. Θέλω να μάθουμε πόσο δύσκολο είναι κάποιος να ασχοληθεί με τις πτήσεις. Καθόλου δύσκολο. Προκειμένου να ξεκινήσει να εγγραφεί και να μαθαίνει να πετάει, απλά παίρνει τηλέφωνο στην αερολέσχη, έρχεται να κάνει μια πτήση εθισμού για να δει κατά πόσο ταιριάζει αυτό που πάει να κάνει και συνέχεια αναλόγως του χρόνου του, των οικονομικών προοπτικών και κατά πόσο το παίρνει κιόλας. Ξέρετε, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο, δεν χτυπήσουν να μάθουν ελληνικές ενώσεις μηχανήματος. Που έχει δουλειές, μαθαίνει να πετάει. Γενικότερα, σήμερα έχει απήχηση το συγκεκριμένο χόμπι λόγω και της περιραίουσας ατμόσφαιρας. Η περιραίουσα ατμόσφαιρα θα μπορούσε να το κάνει να μην έχει απήχηση, αλλά επειδή ο κόσμος προσπαθεί να αποθέσει τα χρήματά του σε κάτι το οποίο το έχει ελόξα χρόνια και που προτιμάει να τα χάσει από να τα φάνε κατά κάποιο τρόπο, για αυτόν τον λόγο μάλλον να έχετε κόσμος παρά φεύγει κόσμος. Και πρόκειται για ένα ακριβό χόμπι. Το φινικά το ακριβό είναι αρκετά σχετικό. Άμα τυχόν η οικονομική συνότητα είναι περιορισμένη, μπορεί και πάλι να το κάνεις, απλά πρέπει να αποβάλεις άλλα χόμπι. Για παράδειγμα, πρέπει να καταλάβεις ότι δεν γίνεται την ίδια μέρα να πας και στην αερολέσχη, να πας και στα μπουζόκια. Ναι. Πρέπει να επιλέξεις ένα από τα δύο. Και πόσες πτήσεις μπορεί να κάνει κάποιος, για παράδειγμα, το μήνα? Κάθε πόσο μπορεί να πετάει? Αυτό εξαρτάται από αυτόν, το χρόνο που έχει και δεν μπορεί να διαθέσει. Αλλά... Δηλαδή, μπορεί για παράδειγμα μία φορά την εβδομάδα? Συνήθως όταν οι μαθητές ξεκινάνε να πετάνε πολύ περισσότερο από μια φορά την εβδομάδα, προκειμένου να έχουν μια επαφή συνεχή και να πάρουν το κολλάι που λέμε. Οπότε ανά 2 μέρες συνήθως το κάνουν πολλές πτήσεις τους. Συνέχεια που πλέον έχουν φάει και πρώτες πτήσεις όλο, μετά την φορά μόνοι τους και που έχουν φάει το πολιτηράκι που λέμε και πλέον δεν έχουν τόσο μεγάλη κάψη για να αποκτήσουν αυτό το βραβείο. Εκεί πέρα κόβουν κάπως πτήσεις και πετάνε πιο μεγάλες διάρκειας πτήσεις, που είναι ναυτιλίες, πάνε σε νησιά κτλ. Μέχρι να τελειώσουν το πτυχίο τους. Αυτό τελειώσουν το πτυχίο τους και μετά έχει να κάνει με τον άνθρωπο που το πώς θα συνεχίσει. Αν θα συνεχίσει δηλαδή, θα νοικιάζει αεροπλάνα από την αερολέσχη ή θα αγοράσει δικό του. Θέλω να μάθουμε ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να πάρει κάποιος το πτυχίο του. Τι πτυχίο θα πάρει, ερασιτέχνη? Σωστό, είναι το ιδιώτη χειριστή. Ας μην το λέμε ερασιτέχνη, γιατί δεν μου αρέσει ο όρος ερασιτέχνη για κάποιον που πετάει, δεν είναι ωραίο. Είναι το ιδιώτη χειριστή, έτσι έχουμε και στα αεροπλάνα. Προκειμένου κάποιος να αποκτήσει το ιδιώτη χειριστή, θέλει από εκεί πέρα, ωστόσο, τις 45 αυτές ώρες δεν είναι γενικές ώρες. Πρέπει να έχεις κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Πρέπει να έχεις πετάξει οπότε, πόσο γρήγορα θα κάνει αυτές τις απαιτήσεις ο εργάσιμος μαθητής, δεν είναι δύο. Θέλουμε να μάθουμε πόσο εύκολα συμπληρώνονται αυτές οι ώρες, σε πόσα χρόνια, δηλαδή με ένα κανονικό ρυθμό, πότε θα φτάσουμε σε αυτές τις ώρες. Ένας άνθρωπος ο οποίος το κάνει πολύ τακτικά μπορεί να σε λίγους μήνες να κατεβαίνει και πάρει, δεν είναι δύσκολο. Άρα ουσιαστικά εξαρτάται από τη διάθεση και ίσως από τη χρηματική, από την οικονομική άνεση που έχει κάποιος για να φτάσει στο βαθμό αυτό. Και επειδή η λέξη πιλότος γενικά συνοδεύει τα παιδικά μας χρόνια, αλλά και γενικότερα τη ζωή μας ως κάτι πάρα πολύ υψηλό, κάτι πάρα πολύ δύσκολο, κάτι που απαιτεί υπευθυνότητα, συνέπεια κλπ. Ως ένας πιλότος και μάλιστα και εκπαιδευτής πιλότος, τι συνεπάγεται αυτό για εσάς? Ομολογουμένως ο ένας εκπαιδευτής είναι λίγο δύσκολο, γιατί δεν αρκεί μόνο να είσαι εκπαιδευτής για να είσαι αλλά και να είσαι ψυχολόγος, και είσαι ένας άνθρωπος. Οπότε αυτό είναι μια επιπλέον δυσκολία. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν και υπάρχουν άνθρωποι που δεν το έχουν. Μπορεί να είναι καλός χειριστής,
αλλά να μην είναι καλός ακροατής, να μην είναι προκλητικότητα. Όσον αφορά την ευθύνη, η ευθύνη είναι αρκετά πιο εύκολη από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, διότι είναι στάνταρ το πότε θα πρέπει να αναλάβεις την ιστορία εσύ. Και επειδή όλα αυτά τα στοιχεία είναι πολλά και σημαντικά, θα ρωτήσω, ήταν πρώτη και συνειδητή επιλογή και από την παιδική ηλικία το να ασχοληθείτε με τα αεροπλάνα? Ξεκίνησα να πετάω όταν ήμουν 12 χρονών, και νομίζω δεν ήταν συνειδητή επιλογή. Πόσο δύσκολα μας βλέπουν και νέα παιδιά που το ονειρεύονται και τους φαίνεται ως κάτι πραγματικά άπιαστο? Πόσο δύσκολο είναι να κυνηγήσουν το όνειρό τους? Είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Πάρα πολύ πιο εύκολο, αρκεί να το πάρει απόφαση. Τι σημαίνει για σας το αεροπλάνο, η πτήση, ο ουρανός, τα σύννεφα, όλο αυτό που είναι η αεροπορία? Για κάποιους ανθρώπους ο ουρανός είναι το όριο, για εμάς είναι το σπίτι μας. Με αυτό το εκπληκτικό μότο θα ευχαριστήσουμε, γιατί ο χρόνος θα μπορούσαμε να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα. Γνωρίζουμε όμως ότι ήδη πιέζει και πρέπει να απογειωθείτε. Να χωρίσουμε λίγο το τόι. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις όμορφες εικόνες που μας προσφέρατε σήμερα και για τις γνώσεις σας, και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας στα σύννεφα για μια επόμενη φορά που θα έχουμε το χρόνο να δείξουμε και περισσότερα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ δικιά μας. Timba, kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga.